Τι κάνεις εκεί? Δεν βλέπεις ότι το δέντρο είναι κουρασμένο? Γεια σου, Οδυσσέα. Σε περιμέναμε, προετοιμαζόμαστε. Προετοιμάζεστε για ποιο πράγμα? Γέροντα, είμαι να σκάψω, δεν αντέχω όλη τη γυναίκα μου. Ασύλουν. Βάμε. Κάση. Calliope! Stürmann! Stiravam! Casimum! Helium! Οδυσσέα, έχουμε 3 επιλογές, λέει ο γέροντας. Alvumlishim. Kalum. Alishim. Η πρώτη επιλογή είναι να δημιουργήσουμε ένα σχολείο μουσικών της ψυχής. Zdravám. Yashimum breasa. Alekum. Η δεύτερη επιλογή είναι να παραμείνουμε γείτονες στο χρόνο. Amen. Askrumi lalishmi. Ilavam resum. Shtire nu. Και η τρίτη επιλογή είναι να φτιάξουμε μία τριήρη και να γνωρίσουμε όλο τον κόσμο. Ο Οδυσσέας επέλεξε. Εσείς τι λέτε? Πρώτη, δεύτερη ή τρίτη επιλογή? Δεύτερη. Πρώτη. Δεν ακούω. Δεύτερη. Τρίτη. Πολύ σωστά, φίλοι μου. Ο Οδυσσέας επέλεξε την τρίτη επιλογή. Έφυγε. Και αφού έφυγε, όλα άλλαξαν. Βλέπετε, η ιδιοκτησία του ήταν το τελευταίο εμπόδιο στα σχέδια κάποιων. Τα αρχαία δέντρα ξεριζώθηκαν. Στη θέση τους φυτεύτηκαν καινούρια, πιο παραγωγικά. Χτίστηκε ένα εργοστάσιο παραγωγής μιλίτη. Σύντομα τα νερά μολύνθηκαν. Η παραγωγή εκμηδενίστηκε. Οι άνθρωποι έφυγαν και το μέρος ερήμωσε. Όμως, μια γωνιά του δάσους κατάφερε να ξεφύγει από όλη αυτή τη φασαρία. Ο Εμίλιος, με τη φροντίδα του γέροντα και τη δική μου, κατάφερε να ξαναβρει τις δυνάμεις του. Κι έτσι, φουντωτός και περήφανος καθώς έγινε, τη γλίτωσε και δεν τον ξερίζωσαν. Ανταυτού, χτίστηκε γύρω του ένα πάρκο. Πολλά χρόνια πέρασαν. Και ο Οδυσσέας, γέροντας και ο ίδιος πια, αποφασίζει να επιστρέψει για τελευταία φορά στον τόπο που μεγάλωσε.
Πού είναι το αρχαίο δάσος? Γεια σου, Οδυσσέα! Πού ήσουν? Σε περιμέναμε! Χαίρετε. Τι είσαι εσύ? Είμαι η Καλλιόπη. Καλλιόπη. Σε ξέρω, σε θυμάμαι. Οδυσσέα. Δεν έχετε αλλάξει καθόλου. Πώς έγινε αυτό? Πολύ χαίρομαι που σας ξαναβλέπω, φίλε μου. Μα πείτε μου, τι συνέβη εδώ? Πού είναι τα αρχαία δέντρα? Σούλεμαν, ρεβουζιρεμέν τσιλεβαροσκού, Σούλεμαν. Ναι, Οδυσσέα, αφού έφυγες, όλα άλλαξαν. Καινούρια ζωή ξεκίνησε εδώ. Ήρθαν πολλοί άνθρωποι, έκτισαν μεγάλα σπίτια, μα σύντομα έφυγαν κι αυτοί. Το μέρος ερήμωσε. Τι ανόητος που ήμουν. Αν ήξερα όλα αυτά που γνωρίζω τώρα, θα είχα κάνει τελείως διαφορετικές επιλογές. Πώς μπορώ να επανορθώσω τώρα? Οδυσσέα, τόσο αργά, τόσο αργά. Τι είναι αυτό? Μια παιδική ζωγραφιά. Μα αυτή η ζωγραφιά είναι δική μου. Μα πού τη βρήκατε? Ποιος σας την έδωσε? Μα τώρα θυμάμαι. Δεν ήταν όνειρο. Είσαι η Νεράιδα, η Καλλιόπη. Εγώ είμαι Οδυσσέα, η Καλλιόπη. Και εσύ, ο Εμίλιος, ο φίλος μου, το δέντρο που μιλάει. Come εδώ, Εμίλιο. Γεια σου, Εμίλιο, επιτέλους σε ακούω. Τότε εσύ. Είσαι ο γέρος σοφός. Αυτός που έφτιαξε αυτό το δάσος. Όλα όσα εσύ έφτιαξες, εγώ τα κατέστρεψα. Τα κατέστρεψα όλα. Να είχα μια δεύτερη ευκαιρία, να μπορούσα να επιλέξω ξανά, να παίζω μουσική. Μουσική με την ψυχή μου. Φίλοι μου, έχουμε πολλή δουλειά και αυτή τη φορά θα την κάνουμε μαζί.